Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχοι, κύριε Δημοτικοί Σύμβουλοι, Νομαρχιακοί Σύμβουλοι, εκλεκτοί μας καλεσμένοι ο κύριος Χαρδαβέλλας, ο κύριος Ανδρικάκης. Θα μου επιτρέψετε να καλωσορίσω ξεχωριστά έναν προς έναν και μία προς μία όλους εσάς τους καλεσμένους εδώ που ήρθατε σε αυτή την αυλή, στην αυλή της Παναγιάς, που καθημερινά αυτή την αυλή τη διαβαίνουν πλήθος κόσμου. Ο καθένας για το δικό του λόγο, προσκυνήσει, να προσευχηθεί, να ανάψει το κερί του, να κουμπίσει τα προβλήματά του, άλλος να θαυμάσει αυτόν τον υπέροχο ναό, ταυτόχρονα και πλήθος οι απαντήσεις της Παναγίας σε αυτούς τους ανθρώπους. Πάμπολες, τόσες πολλές που το Ιερό Προσκύνημα απεφάσισε να τυπώσει ένα βιβλίο με τα θαύματα και κάποιος γέροντας από το γεροκομείο είπε «Μα καλά, θα μπορεί ένας άνθρωπος να το σηκώσει αυτό το βιβλίο». Τυπώθηκε αυτό το βιβλίο ενδεικτικά με μερικά, αλλά σήμερα εδώ εκλεκτοί καλεσμένοι κληθήκαμε να συμμετάσχουμε σε αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση, γιατί ένας από τους προσκυνητάς ήρθε να προσφέρει στην Παναγία λίγα καυτά δάκρυα και πολύ πίστη. Και αυτός ο άνθρωπος πήρε. Το τι πήρε θα μας το πει ο ίδιος, είναι ο κύριος Χαρδαβέλλας. Γι' αυτό και η εκλεκτή αυτή συγκέντρωση σήμερα. Θα ξεκινήσουμε ζητώντας από τον κύριο Δήμαρχο να χαιρετήσει τη συγκέντρωσή μας. Ευχαριστώ πολύ. Σεβασμιότατε, κύριε Αντιδήμαρχος, κύριε Πρόεδρε της ΔΕΠΑΠ, κύριε Πρόεδρε του Νομικού Προσώπου Κοινού, σεβαστοί πατέρες, συγγνώμη. Καλώς ήρθατε στο νησί μας, κύριε Χαρδαβέλλα και κύριε Ανδρικάκη. Παρόλο που γνωρίζω ότι έρχεστε πάρα πολύ συχνά και επισκέπτεστε στο νησί μας και το αγαπάτε, αγαπητές φίλες και φίλοι, όπως είπε και ο Λούις ο Κοντός, σήμερα ήρθαμε για δύο πράγματα. Ουσιαστικά, να θυμηθούμε όλοι, όσοι δεν το θυμόμαστε, ότι αυτός ο περίλαμπρος λαμπρός ναός, αλλά και η εικόνα της Παναγίας μέσα σε Εκατοταπηλιανής, η Παναγία μέσα σε Εκατοταπηλιανή μάλλον, είναι θαυματουργή. Και σε αυτή την εικόνα όλο το νησί, στην Παναγιά μας λοιπόν, όχι στην εικόνα, όλοι εναποθέτουμε τις ελπίδες μας, τα προβλήματά μας, και είναι η σκέπη μας και είναι η ελπίδα μας. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι έχουμε τον κύριο Χαρδαβέλλα, ο οποίος δίνει τη μαρτυρία, τη δική του μαρτυρία, μέσα από το βιβλίο του. Ένα βιβλίο που δίνει τη δική του διάσταση επάνω σε ένα θαύμα. Και είναι και το θάρρος του ανθρώπου, που το δικό του προσωπικό πρόβλημα ήθελε να το μοιραστεί με όλους μας. Το δικό του πρόβλημα πώς το βίωσε, θέλοντας να πει και στον συνάνθρωπό μας, ο οποίος πάσχει, ότι η ελπίδα δεν πεθαίνει ποτέ. Ότι πάντα υπάρχει μια ελπίδα, ανεξάρτητα αν το πρόβλημα είναι μικρό ή είναι μεγάλο. Και ιδιαίτερα όταν το πρόβλημά μας το ακουμπούμε πάνω στην Παναγιά μας, που με τις πρεσβείες της προς τον Υιό και Θεό μας κάνει θαύματα. Και στο τέλος βέβαια του βιβλίου είναι αυτό που λέει ο κύριος Χαρδαβέλλας, το ζεμπέκικο της Ευδοκίας. Το ζεμπέκικο της Ευδοκίας που δίνει τη χαρά, δηλαδή το πώς το λέω με τη δική μου σκέψη, του νικητή, του ανθρώπου που μπορεί να βγάλει μέσα από το δικό του συναίσθημα το χορό, γιατί το ζεμπέικο είναι ένας χορός που δεν έχει βήματα, δίνει συναίσθημα, δίνει χαρά, εκφράζεσαι με τα βήματα και με το ρυθμό, άρα η έκφραση του ζεμπέικου, του χαρά του νικητή, του ανθρώπου που λέει τώρα πια είμαι απελευθερωμένος και μπορώ να κοιτάξω τα πράγματα με άλλη οπτική γωνία,
και να δω και κάποιες πτυχές στη ζωή μου που μπορεί να μην τις είχα δει ποτέ. Εγώ ευχαριστώ πολύ για το βήμα που μου δώσετε και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλέσω τον κύριο Μαρινόπουλο να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Πρόεδρος της ΚΔΕΠΑΠ. Καλησπέρα σας, σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, δήμαρχοι, αντιδήμαρχε, πρόεδρε του Νομικού Προσώπου Κοινωνικής Προστασίας, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Όταν μας πληροφόρησαν από το Ιερό Προσκύνημα εδώ ότι θα κάνουμε αυτή την εκδήλωση, στην αρχή νόμιζα ότι θα είναι άλλη μία παρουσίαση βιβλίου. Τα πράγματα όμως δεν είναι καθόλου έτσι και θα το δείτε στην πορεία. Δεν είναι μια παρουσίαση βιβλίου, είναι μια κατάθεση ψυχής, είναι μια μαρτυρία, αλλά πάνω απ' όλα είναι ένα μήνυμα ελπίδας, ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Ηττημένος στη ζωή είναι μόνο όποιος παραιτείται. Όλοι οι άλλοι είναι νικητές. Αυτό το βιβλίο του Κώστα Χαρδαβέλα στην αρχή είναι αφιερωμένο στους μαχητές της ζωής. Και πραγματικά, όπως όλοι ξέρετε εδώ και το έχετε αντιμετωπίσει στη ζωή σας, γιατί κανένας δεν γλιτώνει, όλοι έχουμε τις περιπέτειές μας, όλοι θα περάσουμε δυσκολίες, θα περάσουμε και χαρούμενες και δύσκολες στιγμές, μεγαλύτερες ή μικρότερες, αλλά όλοι το ξέρετε ότι η ζωή είναι μια διαρκής μάχη. Μέσα όμως από αυτές τις μάχες η ψυχή μας γίνεται δυνατότερη, γίνεται τελειότερη και προσπαθεί να φτάσει εκεί που είναι το τέλειο. Αυτός είναι ο αγώνας στη ζωή, αυτός είναι όλος ο αγώνας των ανθρώπων, προσπαθώντας μέσα στη διαδρομή τους, από αυτούς τους αγώνες, από αυτό το ταξίδι που λέει και ο Καβάφης και μέσα από όλες τις περιπέτειες, να γίνουν καλύτεροι και η ψυχή τους να μπορέσει να ανέβει ψηλότερα. Νομίζω ότι στη ζωή όποιος μάχεται δεν είναι ποτέ χαμένος, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Πάντα είναι νικητής. Και γι' αυτό απόψε νομίζω η παρουσία σας εδώ είναι πολύ σημαντική και αυτά που θα μας πούν οι φίλοι μας εδώ, ο Κώστας ο Χαρδαβέλας, ο Αντώνης ο Ανδρικάκης, θα είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας που πρέπει, επειδή ξέρουμε όλοι αυτή τη στιγμή τις δυσκολίες που περνάει η πατρίδα μας, πρέπει να το πάρουν όλοι, και αυτοί που είναι ψηλότερα, αλλά και όλοι εμείς. Πρέπει αυτή τη στιγμή η κοινωνία, η πολιτική και όλοι να δώσουν τη μάχη αυτή που πρέπει για να βγει αυτή η χώρα, γιατί αυτή η χώρα έχει μεγάλες δυνατότητες και σίγουρα είναι μια μάχη που μπορεί να κερδιθεί και μάλιστα άνετα, αν είναι όλοι ενωμένοι. Σας ευχαριστώ. Ο κύριος Αντώνης Ανδρικάκης. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τιμή για μένα να πω δύο λόγια σε αυτόν τον ιερό χώρο, όπου μόνο σιωπή και προσευχή ταιριάζουν. Για την προσευχή του αγαπημένου μου φίλου Κώστα Χαρδαβέλα θα σας μιλήσω. Είμαστε 30 χρόνια φίλοι. Μαζί μεγαλώσαμε τα παιδιά μας, μαζί στις όμορφες στιγμές, μαζί και στις δύσκολες, μαζί και στην πιο δύσκολη, τη στιγμή της διάγνωσης. Έζησα από κοντά τη μεγάλη μάχη του με τον καρκίνο, μια καθημερινή μάχη που έδωσε με γενναιότητα, πείσμα, δύναμη, μα πάνω απ' όλα με πίστη στη νίκη. Έτσι αντιμετώπισε όλους τους πολέμους της ζωής του ο Κώστας. Από τότε που ορφάνεψε μικρός και χρειάστηκε να παλέψει για το αυτονόητο, μέχρι τις ρυψοκίνδυνες αποστολές για τις ανάγκες του ρεπορτάζ. Με ένα ένστικτο αγωνισμένο στις πιο δύσκολες συνθήκες και μια σχεδόν μεταφυσική βεβαιότητα πως θα νικήσει. Και αυτή τη συγκλονιστική πορεία από την κακή είδηση μέχρι τη λύτρωση περιγράφει συναρπαστικά ο γιος του Κωνσταντίνου στο βιβλίο. Για τις δύσκολες θεραπείες, για τους φόβους, για τις αμφιβολίες, για την ελπίδα και την απελπισία, για τη μεγάλη αγωνία, αλλά και την ακλόνητη πίστη. Και αν ισχύει η άποψη των επιστημόνων πως η θέληση του ασθενούς βοηθάει όσο τίποτα στη θεραπεία, εδώ έχουμε το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Γι' αυτό πιστεύω πως η αλήθεια του βιβλίου μπορεί να δώσει δύναμη σε ανθρώπους που παλεύουν και βρίσκονται σε απόγνωση. Και αυτό συνέβη στην ιστορία μας. Ήρθε η στιγμή που ο Κώστας δεν μπορούσε να συνεχίσει τη θεραπεία.
δεν το επέτρεπε η κατάσταση του οργανισμού του. Είχαν τελειώσει τα εργαλεία των ανθρώπων. Τα πράγματα ήταν οριακά. Είναι εκείνη η φοβερή στιγμή που δεν ξέρεις πια τι να κάνεις. Δεν έχεις τίποτα να περιμένεις. Και αυτή η στιγμή, κατά τη γνώμη μου, είναι η κορυφαία του βιβλίου. Η προσευχή του Κώστα εδώ, στο ιερό προσκύνημα της Παναγίας, που χρόνια επισκεπτόμαστε με την οικογένειά μας. Μια προσευχή από το βάθος της ψυχής του, εδώ στο καταφύγιό μας, όπως λέει ο παρακλητικός κανόνας, διάσωσον από κινδύνους τους δούλους σου Θεοτόκε, ότι πάντες με τα Θεόν είσαι καταφεύγομεν ως άρρηκτον τείχος και προστασία. Και μια εικόνα που από τότε του κουβαλάει μαζί του στην τσέπη του. Τότε συνέβη κάτι απίστευτο και ανέλπιστο. Οι δείκτες σιγά σιγά επανήλθαν σε επίπεδα ικανοποιητικά για να συνεχιστεί η θεραπεία. Και οι γιατροί δεν το πίστευαν. Ο οργανισμός επανήλθε επιβεβαιώνοντας τη ρίση όπου βούλεται Θεός νικάται φύσεως τάξης. Για μας που το ζήσαμε από κοντά ήταν μια εμπειρία ζωής. Και αυτό ήρθα να σας πω απόψε. Για τη δύναμη της προσευχής, για την καθαρή καρδιά και την πίστη τη στιγμή της απόλυτης απελπισίας. Αυτό το δίδαγμα πήρα από την περιπέτεια του Κώστα. Ένα μάθημα ζωής που συνοψίζεται στη φράση «Την πάσα ελπίδα μου εισέ ανατίθυμη, μήτερ του Θεού φυλαξών με υπό τη σκέψη σου». Ευχαριστώ που με ακούσατε. Και τώρα ήρθε η ώρα να ακούσετε τον πρωταγωνιστή, κατ' εμέ ομολογητή, τον κύριο Χαρδαβέλα. Βαγιότατε, Δήμαρχε, οι πατέρες, όλοι εσείς που πραγματικά με πολύ μεγάλη συγκίνηση σας λέω μπροστά μου. Είναι ένα νησί που αγαπάω, η Πάρος ιδιαίτερα. Γι' αυτό και έρχομαι κάθε καλοκαίρι για λίγες μέρες, εδώ και 15 χρόνια, για να κάνω έτσι, να περάσω τις διακοπές μου μαζί με τον οικογένεια του Αντώνη του Ανδρικάκη και άλλους φίλους. Όταν κυκλοφόρησε το βιβλίο μου τον Νοέμβριο που πέρασε, άρχισα μια παρουσίαση του βιβλίου σε όλη την Ελλάδα. Αλλά σήμερα δεν είμαι εδώ για να παρουσιάσω το βιβλίο μου. Σήμερα με πολύ συγκίνηση είμαι εδώ, γιατί σε αυτόν τον χώρο έχω ζήσει ένα θαύμα. Και δεν σας μιλάει ένας άνθρωπος θρησκόληπτος. Δεν σας μιλάει ένας άνθρωπος που τρέχει κάθε φορά στην εκκλησία. Είμαι πιστός. Ξεκινάω την ημέρα μου μια προσευχή. Αλλά δεν είμαι αυτό που λέμε ο φανατικός άνθρωπος της εκκλησίας. Και γι' αυτό ίσως έχουν σημασία αυτά που θα σας πω. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω 8 χρόνια για να πιάσουμε λίγο την ιστορία από την αρχή. Μανιώτης καπνιστής, 3 πακέτα την ημέρα. Ένας άνθρωπος που θέλει να κάνει πρωταθλητισμό στη ζωή του, να είμαι πρώτος στην τηλεόραση, πρώτος στο ραδιόφωνο, γενικά πρωταθλητισμό που με οδηγεί σε ένα καθημερινό στρες, σε μια πίεση φοβερή καθημερινά, μια αγωνία να είμαι πρώτος. Τσιγάρο και αγωνία να είμαι πρώτος είναι ό,τι καλύτερο για τον καρκίνο. Και κάποια στιγμή, τον Ιούνιο του 2009, εμφανίζεται στον ουρανίσκο μου ένα εξόγκωμα μικρό, το οποίο λέω είναι το δόντι μου, είναι μια κίστη, κάτι τέτοιο. Αλλά κάθε μέρα που περνάει το εξόγκωμα αυτό μεγαλώνει. Οπότε πάω στον γιατρό να με δει, σε έναν στοματολόγο, τον βλέπω ότι μόλις με κοιτάζει ασπρίζει, γιατί ήταν και φίλος μου, και μου λέει αύριο το πρωί πρέπει να πάει να κάνεις αμέσως μια αξιονική και μια μαγνητική. Μη σας το πολυλογώ, σε 2 μέρες μαθαίνω ότι έχω καρκίνο, επιθετικό, κακοήθη, ξεκίνησε από την αμυγδαλή και έκανε μετάσταση στους λεμφαδένες. Γνωμάτευση των γιατρών, 70% να φύγω και 30% να ζήσω. Οι γιατροί, η ομάδα που με ανέλαβε, μου ζητάνε την επόμενη μέρα κιόλας να αρχίσω χημειοθεραπείες.
εγώ του λέω: δεν θα αρχίσω χημειοθεραπεία, θα πάω στην Πάρο να κάνω μερικά μπάνια. Και τρελαίνονται βεβαίω, διότι ο καρκίνος, ξέρετε, δεν περιμένει ούτε μια ώρα δεν πρέπει να καθυστερήσει. Μου λένε: είσαι τρελός. Έχει κάνει μετάσταση. Όχι, θα πάω στην Πάρο να κάνω 5 μπάνια και να γυρίσω, θα ξεκινήσω τις θεραπείες. Γιατί το έκανα. Το έκανα καταρχήν για να δείξω ότι δεν φοβάμαι τον καρκίνο, ότι τον περιφρονώ. Μετά από τόσα χρόνια σκέφτομαι ότι ίσως στο βάθος του μυαλού μου ήταν η ανάγκη να έρθω να προσευχηθώ εδώ. Γιατί κάθε χρόνο που ερχόμαστε εδώ, παίρνω τη γυναίκα μου μια μέρα και ερχόμαστε να έχουμε ένα κερί για όλους μας, κάνουμε την προσευχή μας και φεύγουμε. Είναι καθιερωμένο αυτό να το κάνουμε κάθε χρόνο. Ήρθα λοιπόν στην Πάρο, την επόμενη μέρα μόνος μου, ήρθα εδώ. Και εδώ αρχίζει το θαύμα. Μπαίνω μέσα, πάω στην εικόνα της Παναγίας και της λέω: βοήθησέ με να ζήσω. Βοήθησέ με να παλέψω τον καρκίνο. Έχω πολλά πράγματα ακόμη να κάνω στη ζωή. Δεν θέλω να φύγω. Πάρε με υπό τη σκέψη σου. Και εκείνη τη στιγμή, στο τέλος της προσευχής, και αυτό δεν μπορεί να μου το αμφισβητήσει κανείς και δεν με ενδιαφέρει τι λένε κάποιοι, εγώ ένιωσα ένα σκούντιμα, ένα ακούμπισμα στο στήθος μου. Και με πιάσαν τα δάκρυα. Ήταν ένα μήνυμα σαν να μου λέει: εγώ είμαι εδώ. Βγήκα άλλος άνθρωπος, νιώθοντας ότι είμαι υπό την προστασία της. Επαναλαμβάνω ότι δεν σας μιλάει ένας θρησκόληπτος άνθρωπος. Αυτό να το έχετε πάντως στο μυαλό σας. Βγαίνω προς τα έξω, εκεί στην Ήξοδο, και να που πάω να φύγω, από αριστερά μου, έρχεται μια γυναίκα μες στα μαύρα, ντυμένη και με ένα μαντίλι μαύρο, μια πολύ γλυκιά φυσιογνωμία, και μου λέει: αυτό το κρατάω για σένα, το είχα για σένα. Και μου δίνει ένα μπουκαλάκι, το έχω ακόμη, πλαστικό, που είχε μέσα λίγο λάδι. Αγιασμένο. Έκπληκτος, καταλαβαίνω ότι είναι κάποια από τις κυρίες που με βλέπει στην τηλεόραση και με γνωρίζει και άρα λοιπόν κάτι κάνει για μένα. Και όπως μου το δίνει, το παίρνω, προσέξτε να δείτε ότι έχει σημασία ο χρόνος που γίνονται όλα αυτά. Λέω: ευχαριστώ πάρα πολύ, το παίρνω, το βλέπω και έτσι σηκώνω το κεφάλι μου και της πω: ευχαριστώ. Μιλάμε για κλάσματα δευτερολέπτου. Αλλά η γυναίκα αυτή έχει εξαφανιστεί. Δεν υπάρχει πουθενά. Είμαι εκεί. Γυρνάω σαν τρελός μέσα, την ψάχνω μέσα εδώ να την βρω. Μπαίνω στην εκκλησία να την βρω. Βγαίνω έξω στον περίβολο να την βρω, διότι ένιωσα πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνει για μένα. Αλλά η γυναίκα αυτή δεν υπάρχει πουθενά. Εξαφανίστηκε. Ανθρώπινα αδύνατο να συμβεί αυτό μέσα σε κλάσμα δευτερολέπτων. Έζησα ένα μικρό θαύμα ή ένα μεγάλο θαύμα. Δεν προσπαθώ να το εξηγήσω με τη λογική. Ξέρω όμως πάρα πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή, όταν γύρισα στην Αθήνα να ξεκινήσω τις χημειοθεραπείες, ήξερα ότι θα κερδίσω τη μάχη με το θάνατο. Οι χημειοθεραπείες ήταν 6 και 34 ακτινοβολίες. Όπως σας έλεγα λίγο πριν, οι πιθανότητες ήταν 70% εναντίον μου και 30% υπέρ μου. Στην τρίτη χημειοθεραπεία κατέρευσα. Ο οργανισμός μου κατέρευσε. Βλέπετε τώρα έναν άνθρωπο που είμαι γύρω στα 80 κιλά, τότε είχα μείνει 45. Ήμουν έτσι, χάρτινος. Κατέρευσε
όλο μου το ανασωπητικό σύστημα, γιατί η χημειοθεραπεία είναι πάρα πολύ σκληρό πράγμα. Σου βάζουν μέσα φοβερά τοξικά φάρμακα και οι γιατροί αναγκάστηκαν να σταματήσουν τη χημειοθεραπεία, θα πέθανε. Δεν άντυχε ο οργανισμός. Την εποχή εκείνη εγώ ήμουν στο Alter στην τηλεόραση. Ήταν μήνας Αύγουστος. Και ξεκινάγαμε την προετοιμασία για τη σεζόν που θα ερχόταν την τηλεοπτική. Όλοι περιμένουν ότι εγώ θα καταλήψω. Ή θα πεθάνω, ή θα πάω σπίτι μου και θα είμαι ξαπλωμένος μέχρι να γίνω καλά. Εγώ πήγαινα στην τηλεόραση και προετοιμαζόμουν για την νέα τηλεοπτική σεζόν. Ακριβώς για να δείξω τον καρκίνο ότι δεν το λογαριάζω και ότι δεν θα με νικήσει και ότι εγώ θα είμαι ο νικητής, ο τελικός σε αυτή τη σκληρή μάχη ζωής και θανάτου. Μέσα στην ομάδα μου των δημοσιογράφων, πάντοτε έχω μια ομάδα περίπου 10 νέων ανθρώπων, νέων δημοσιογράφων που με βοηθάνε στις εκπομπές μου και σε ό,τι κάνω. Ήταν μια συνάδελφος η οποία πήγαινε συχνά στο μοναστήρι στον Άγιο Εφραίμ, στην Αττική. Και την επόμενη μέρα που με είδα έτσι, έρχεται και μου έχει ένα φακελάκι μαζί της. Εγώ, προσέξτε, είμαι σε μια φάση που πιθανόν να αναφύγω κιόλας. Έχουν καταρρεύσει τα πάντα, η αιματοκρίτης δεν υπάρχει, η αιμοπετάλια δεν υπάρχουν, λευκά αιμοσφαίρα δεν υπάρχουν. Πάω και έρχομαι σαν νεκρός. Δηλαδή, άμα ακριώσω, θα πεθάνω, θα με πάνε εντατική. Έχουν πει οι γιατροί ότι μην τυχόν και ακριώσεις από ένα air condition, δεν θα αντέξεις. Έρχεται λοιπόν η Κατερίνα η Κωστοπούλου, έτσι λέγεται αυτή η κοπέλα, και μου λέει αφεντικό, εσύ μπορεί να μην τα πιστεύεις αυτά, αλλά εγώ θέλω να μου κάνει μια χάρη. Μέσα στο φακελάκι αυτό έχω ένα βαμβάκι που το βούτυξε σε ένα λαδάκι του Αγίου Εφραίμ χθες το βράδυ σε μια ολονυχτία που έγινε. Για σένα ναι. Και θέλω αυτό να του βάλεις εδώ, μια-δυο μέρες να το κρατήσεις έτσι κατάσαρκα λίγα έξω από κάμισό σου. Να σου πω την αλήθεια, περισσότερο για να της κάνω το χατήρι παρά γιατί πίστευα εγώ ότι ένα βαμβακάκι μελάκι θα με έκανε καλά. Το ομολογώ και γι' αυτό έχει αξία. Έχουν αξία αυτά που σας λέω. Πήρα το φακελάκι, το έβαλα στο πουκάμισό μου. Το βράδυ με μία πιτζάμ που φόραγα γιατί κρύωνα πολύ. Καλοκαίρι, αλλά κρύωνα. Κοιμήθηκα με αυτό το φακελάκι με το λάδι του Αγίου και ξημερώνει η επόμενη μέρα. Όταν πάω να κάνω μετρήσεις, οι τιμές ανεβαίνουν. Την επόμενη μέρα. Δεν υπήρξε ιατρική παρέμβαση καμία, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, δεν υπήρξαν φάρμακα, δεν υπήρξε τίποτα. Ξαφνικά, από εκεί πέρα που κατρακυλούσα προς το τέλος μου, άρχισαν να ανεβαίνουν οι τιμές του αίματος μου. Μέσα στο προλογό, σε 5-6 μέρες ήμουν πάλι έτοιμος να αρχίσω τις χημειοθεραπείες και να κερδίσω τη μάχη. Θέλω να σας μιλήσω λιγάκι για το μεγάλο θέμα της πίστης. Πολλοί με ρωτάνε πόσο με άλλαξε σαν άνθρωπο αυτό που έζησα. Ήταν μια πολύ σκληρή δοκιμασία. Πολύ σκληρή. Καταρχήν με έκανε περισσότερο πιστό. Με έκανε να είμαι βέβαιος πια ότι υπάρχει μια θεία επιστασία. Αρκεί να ζητήσουμε τη βοήθειά της. Με έκανε απόλυτα βέβαιο ότι αυτό που άκουγα από μικρός, στο σχολείο, όταν κάναμε θρησκευτικά το περίφημο «Η πίστη στους έσφοκέσα» είναι πραγματικότητα. Δεν αρνήθηκα και δεν αρνούμε την παρέμβαση στην ιατρική, δεν αρνούμε τα φάρμακα που μου κάνανε, τις θεραπείες που μου κάνανε, αλλά η πίστη με βοήθησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και πριν κλείσω, θέλω να σας πω μερικά λόγια για αυτό που έζησα, γιατί δυστυχώς ο καρκίνος πια είναι μια αρρώστια που υπάρχει σε κάθε ελληνική οικογένεια. Δυστυχώς. Μέσα και η ψυχή μου. Έβαλα την ψυχή μου μπροστά. Δεν δέχτηκα ποτέ ότι θα νικηθώ. Άρα λοιπόν είχαμε μία προστασία θεϊκή
είχαμε μια ιατρική βοήθεια σημαντική και είχαμε και μια ψυχή που πάλευε για να ζήσω. Το ένα λοιπόν που θέλω να πω σε όλους όσους δυστυχώς μπορεί να ζήσουν ένα τέτοιο γεγονός στο περιβάλλον τους ή οπουδήποτε αλλού, μην κατεβάσετε ποτέ τα χέρια. Ποτέ. Μέσα μας έχουμε ένα υπερόπλο που λέγεται ψυχή. Εάν αυτή την ψυχή τη βάλουμε μπροστά, σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, θα νικήσουμε. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι ο καρκινοπαθής δεν θέλει ούτε λύπηση, ούτε συμπόνια, ούτε κακομοίρησε ο Κώστας τι έπαθε, τίποτα από όλα αυτά. Δεν επέτρεψα σε κανέναν να με κοιτάξει με ικτό, επειδή είχα έναν βαρύ καρκίνο. Είμαι πραγματικά ευγνώμων, γιατί είχα ευλογία. Εγώ το ξέρω αυτό. Το ξέρω. Μερικοί στο βιβλίο που έγραψα και που τα περιγράφω αυτά, και ήταν και φίλοι μου αυτοί, δήθεν προχωρημένοι, δίχον κουλτουριάριδες, δίθεν αριστεροί και διάφοροι τέτοιοι, κάπου ας πούμε είπανε ρε Κώστα τρελάθηκες, είναι αυτά που γράφεις. Τι μας λες τώρα για θαύματα και για λαδάκια? Και τους είπα, ξέρετε κάτι ρε, εγώ το ζήσα. Το ξέρω, το βίωσα. Όπως βίωσα κάποιες φορές που έχω πάει σε πολέμους σαν δημοσιογράφος και κινδύνεψε η ζωή μου και σκοτωθήκαν δίπλα μου συνάδελφοι και εγώ γλίτωσα, γιατί αυθόρμητα σε εκείνες τις δύσκολες στιγμές είπα, βοήθησε με Παναγιά μου να επιστρέψω. Αυτά δεν μπορεί κανείς να τα αμφισβητήσει. Κανείς. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που έζησα σήμερα. Να είστε καλά. Σεβασμιότατε, αν έχετε την καλοσύνη. Είχα ένα κειμενάκι εγώ να σας διαβάσω που είχα φτιάξει την απόψινή βραδιά, αλλά νομίζω απόψε μιλάει το συναίσθημα και το βίωμα και θα καταθέσω κι εγώ τις ταπεινές δικές μου σκέψεις γύρω από αυτό το εξαιρετικό γεγονός που κι εμείς απόψε, στο οποίο και εμείς απόψε συμμετέχουμε και πιστεύω συμμετέχουμε και εμείς βιωματικά, στο βαθμό μπορούμε να το προσεγγίσουμε και ποτέ θα το προσεγγίσουμε όπως το προσεγγίζει ο ίδιος ο οποίος το βιώνει και αισθάνεται την ανάγκη να το μεταφέρει στους άλλους αυτή την εμπειρία, η οποία είναι μια εμπειρία μοναδική και ανεπανάληπτη πολλές φορές, και μέσα από τα όσα ακούσαμε από τον αγαπητό κύριο Χαρδαβέλα, ο οποίος, ας σημειωθεί, δεν είχε την ανάγκη ενός θαύματος για να γίνει γνωστός, γιατί ζούμε σε μια εποχή δυστυχώς πολλά πράγματα έχουν αλότρια κίνητρα για να παρουσιάζονται. Όπως πολύ σωστά είπε, δεν ήταν ο άνθρωπος ο θρησκόληπτος ή εν πάση περιπτώσει πολύ στενά συνδεδεμένος με την Εκκλησία, με την καθιερωμένη ίσως μορφή, και βιώνει ένα θαύμα. Επειδή
πρόλαβα λίγο και διάβασα το βιβλίο, είχα τη δυνατότητα κατά την αφήγησή σας να μου έρχονται και στο μυαλό οι σχετικές σελίδες και έτσι μπόρεσα τώρα λίγο περισσότερο να το δουλέψω εκτός κειμένου που ίσως τελείως διαφορετικά θα ήταν αυτά όσο θα έλεγα. Αισθάνομαι λοιπόν ότι στην περίπτωσή του έχουμε την επανάληψη ενός θαύματος από αυτά που διαβάζουμε όχι απλά σε βίους Αγίων, αλλά μέσα στο Ευαγγέλιο. Έχουμε το πρώτο στοιχείο, τα οποία φαινομενικά καμιά φορά φαίνονται και παράδοξα. Δηλαδή, ρωτάει ο Χριστός μας, παράξενη ερώτηση, αφελής θα λέγαμε, θέλεις υγιής γενέστε, τον άρρωστο. 38 χρόνια είναι ανάπηρος, πάνω στο κρεβάτι δεν μπορεί να σηκωθεί. Μα τον ρωτάει αν θέλει να γίνει υγιής και όμως αυτό που ακούσαμε βιωματικά από τον κύριο Χαρδαβέλα ήταν ότι ήθελε ο ίδιος να γίνει υγιής. Δεν ήθελε να υποταχθεί στην ασθένεια τη φοβερή του καρκίνου. Ήθελε να αντισταθεί. Μια άλλη ερώτηση που πάλι ο Χριστός μας απευθύνει σε τυφλούς, ποιος τυφλούς δεν θέλει το φως του, είναι πιστεύεις ότι η δύναμη του, πιστεύετε, ήταν δύο μαζί, σε αυτή τη δύναμη, είναι πολλές περιπτώσεις, πιστεύετε ότι η δύναμη του το ποιήσε, ρωτάει ο Χριστός αυτούς που του ζητάνε να τους θεραπεύσει, πιστεύετε ότι μπορώ να το κάνω αυτό? Μέσα από την αφήγηση το είδαμε ολοφάνερα και αυτό το στοιχείο. Δηλαδή, ένας βιωματικός διάλογος με τον Θεό που του λέει ότι πιστεύω ότι εσύ μπορείς να το κάνεις αυτό. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο Θεός στο θαύμα έχει συνεργό τον ίδιο τον άνθρωπο, τον ίδιο τον πάσχοντα και ζητάει τη συγκατάθεσή του πρώτον και δεύτερον την πίστη του, ότι πιστεύει ότι θα το κάνει. Έτσι λοιπόν προχώρησε, είδατε πώς προχώρησε, με τι αποφασιστικότητα, πώς προέταξε την επίσκεψη αυτή την προσκυνηματική στην Παναγία μας παρά την πίεση και έκανε και κάποια ανυπακοή στους γιατρούς και ανταρσία να μην ξεκινήσει αμέσως, να έρθει πρώτα εδώ να πάρει αυτή την δύναμη, δηλαδή ενδεχομένως θα ξεκινούσε πιο γρήγορα αλλά με πεσμένα τα φτερά. Ήρθε εδώ λοιπόν, αναπτερώνεται το ηθικό του και βιώνει και αυτό το εκπληκτικό θαύμα που μας το μεταφέρει και δεν τι είπε. Δεν μπορεί κανείς αυτό μου το αμφισβητήσει. Τη συνάντηση, τη μαυροντημένη γυναίκα, παρένθεση ενδεχομένως Παναγία μας, η οποία συχνά εμφανίζεται με αυτόν τον τρόπο, τον άμεσο, τον γρήγορο, μαυροφορεμένη. Και στη συνέχεια δεύτερη φάση του θαύματος με την παρέμβαση της κοπέλας, τη συνεργάτη δόση του, με τον Άγιο Εφραίμ. Όλα αυτά, αδελφοί μου, δεν έκανα προσφωνήσεις σε κανένα, είδατε, να μην έτσι, χάνουμε χρόνο για τέτοια πράγματα. Όλα αυτά μας δείχνουν την ποιότητα του θαύματος. Το θαύμα έχει μια ποιότητα, πρέπει να έχει. Είμαι λίγο κι εγώ σας μοιάζω στην φύλαξη θαυμάτων, γι' αυτό έτσι λέω για την ποιότητα. Κάποτε και δημοσιογραφικά θα το ξέρετε, έχει ένας ντόρος με ένα νέο παιδί που ήταν μια έτσι συγκινητική πραγματικά ιστορία από τη μητέρα του, τα λοιπά του. Ναι, δεν μιλάω νόμιμα. Λοιπόν, ήμουνα τότε κι εγώ, δεν ξέρω αν θα χειροτονηθεί ακόμα, ή νεαρός κληρικός. Δεν μου άρεσε ποιοτικά γιατί πάρα πολλές μαρτυρίες ότι εμφανιζόταν, χαμογελούσε, χαιρετούσε. Δεν ήτανε, λέω, μα ο Άγιος γιατί δεν εμφανίζεται έτσι, τι κάνει δηλαδή, σοου, εμφανίζεται και χαμογελάει, δημόσιες σχέσεις κάνει. Εδώ βλέπετε την ποιότητα του θαύματος. Την ποιότητα του θαύματος. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία η ποιότητα, τα συγκεκριμένα στοιχεία,
η μη χρήση των πραγμάτων εκ των υστέρων, αλλά τη στιγμή εκείνη τα καταθέτει, τη στιγμή εκείνη που είναι στο ναδύρ της υγείας του, βλέπετε, χωρίς να μεσολαβήσει κάτι, κάποια ιατρική πράξη, οι τιμές να αλλάζουν. Και πολλά άλλα στοιχεία. Νομίζω όποιος διαβάσει και το βιβλίο θα δει, θα μπορεί σε εισαγωγικά, αλλά είναι γεγονός, να το απολαύσει, γιατί κάνω και μια παρένθεση. Μας έχει λείψει τώρα και το βιβλίο, κατακλυζόμεθα από τα διαδίκτυα και από τις ειδήσεις, την εύκολη λύση με την πληκτρολόγηση και χάνουμε την ομορφιά του βιβλίου που έχει τη ζεστασιά. Να διαβάζεις το βιβλίο και εκείνη τη στιγμή να αφήνεσαι μέσα στις σελίδες και να το ζεις μαζί. Γι' αυτό λοιπόν νομίζω ότι απόψε ζήσαμε αυτό που προσπαθήσαμε, προσεγγίσαμε, αυτό που και ο ίδιος θέλησε να χαρακτηρίσει τη βραδιά, πώς έζησα το θαύμα στην Καταπηλιανή. Και να πούμε ότι το θαύμα έχει και πολλούς λόγους. Πάντοτε μιλάω για θαύματα, σκέφτομαι πολύ τους αδελφούς μας, τους χιλιάδες που υποφέρουν και δεν έχουν ζήσει ένα θαύμα. Είναι απίστευτος ο αριθμός. Και όλοι έχουμε ζήσει τις καταστάσεις, εμείς δε οι κληρικοί, πάμπολες τέτοιες περιπτώσεις, γιατί οι άνθρωποι μας ζητούν την προσευχή, καθημερινά σχεδόν αυτό, για πολύ δύσκολες τέτοιες καταστάσεις. Και εκεί μπαίνει ένα ερώτημα και μπαίνει ένας πειρασμός. Γιατί δηλαδή ο Θεός κάνει διακρίσεις, ή ο Άγιος, που ο Άγιος είναι ο Μεσάζων. Ο Θεός κάνει τα θαύματα και η Παναγία μας ακόμα μεσάζουσα είναι. Προσεύχεται, αλλά με πολλά ισχύ ιδέες της Μητρός. Εκείνη πολύ ισχυρή ιδέα της Παναγίας, γι' αυτό και κατ' εξαίρεση λέμε, όχι Περαγία Θεατό και πρέσβε περιμόν, το λέμε και αυτό, αλλά Περαγία Θεατό και σώσον ημάς. Μπαίνει λοιπόν αυτό το ερώτημα του πειρασμού και είναι ένα θεολογικό ζήτημα. Είναι και ένα μυστήριο. Δεν μπορούμε να το απαντήσουμε γιατί ο Θεός σε όλους. Αλλά εκείνο που μπορούμε να πούμε τα δασκαλία των πατέρων είναι ότι ο Θεός δίνει το θαύμα στον άνθρωπο που τη συγκεκριμένη στιγμή το χρειάζεται. Όχι μόνο για να πραγματοποιήσει κάποια σχέδιά του που δεν έχουν ολοκληρωθεί, το χρειάζεται τη στιγμή που το χρειάζεται για τη γενικότερη πορεία του. Δηλαδή, ο Θεός βρίσκει τον άνθρωπο, τον συναντά την καταλληλότερη για εκείνον στιγμή. Μπορεί κάποιος που δεν θα ζήσει ένα θαύμα, να πούμε τη φράση, να μην το έχει και τόσο μεγάλη ανάγκη γενικότερα για τη σωτηρία του. Ο Θεός λοιπόν ξέρει, εμείς στεκόμαστε με θαυμασμό και με δέος μπροστά στο θαύμα και μπροστά στις επιλογές του Κυρίου μας και σκεπτόμαστε και αυτό που λέμε συνέχεια στην Θεία Λειτουργία και σε άλλες ακολουθίες και παρακαλούμε τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών. Ας αποδεχόμαστε το θέλημα του Θεού ότι είναι το καλύτερο και το συμφερότερο για την ψυχή μας. Θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες. Δεν έχει και πολλά ακόμη η βραδιά. Είναι λιτή η βραδιά, αλλά δεν πρέπει να σας κουράσουμε. Καταθέτω την προσωπική μου λοιπόν εμπειρία. Απόψε ζήσαμε κάποια στιγμή εδώ στον άβλιο χώρο της Παναγίας μας, ο οποίος μας γαληνεύει και μόνο από αυτό που είναι. Ζήσαμε ένα θαύμα της Παναγίας μας. Ένα θαύμα από τα πάρα πολλά θαύματα, αμέτρητα που επιτελεί η Παναγία μας. Και δεν υπάρχει τίποτα αδύνατο για το Θεό. Δεν αδυνατεί τίποτα ενώπιον του Θεού. Και θα πω και θα κάνω λίγο και να φεδρίνω λίγο το κλίμα με κάτι σημερινό. Σήμερα το Ευαγγελικό Ανάγνωσμα ήταν πάλι θαύμα, ένα θαύμα περιέγραφε του χορτασμού των Πεντακισχυλίων. Έλεγε λοιπόν στο μακαρί το γέροντά μου τον πατέρα Επιφάνιο, έλεγε κάποιος, εντάξει πατέρα Επιφάνη, λέει, αυτό είναι συμβολικό. Θέλει να πει
Θα μας πει ο Χριστός ότι οι άνθρωποι τόσο πολύ από το κήρυγμα πορτάστηκαν, που σαν να είχαν φάει και να μην αισθάνθηκαν καθόλου την πείνα. Αυτό το θαύμα. Του λέει, ναι παιδάκι μου, συμφωνώ. Τότε γιατί μας λέει μετά ότι μάζεψαν και τα 12 κοφίνια άρτους και αντίστοιχα ψάρια που περίσσεψαν. Τα θαύματα λοιπόν είναι υπαρκτά, γίνονται για πολλούς λόγους. Δηλαδή μέσα από το θαύμα σήμερα, ας πούμε, για παράδειγμα, ο Χριστός μας τονίζει ότι καθήκον μας ως χριστιανών είναι να μην αδιαφορούμε και τα βιωτικά προβλήματα του ανθρώπου. Αυτό που λένε πολλοί, το έργο της Εκκλησίας είναι πνευματικό. Όχι, δεν είναι μόνο πνευματικό. Είμαστε ψυχοσωματική ύπαρξη και έχουμε ανάγκη και από το ένα στοιχείο και από το άλλο, και χρέος μας, καθήκον μας εν της Εκκλησίας να φροντίζει και για τα βιωτικά προβλήματα του ανθρώπου. Δεν μπορεί να διαφορεί. Οι πατέρες λένε ότι του πεινώντος εστίν ο άρτος, του γυμνητεύοντος το ημάτα. Αυτό που έχει την ανάγκη δικός του, δικαιωματικά του ανήκει ο άρτος ή το ημάτιον του γυμνητεύοντος, και είσαι εσύ ο ίδιος που δεν το δίνεις, τον μπορείς, κλέφτης. Βλέπετε πόση ευαισθησία έχουν οι πατέρες. Λοιπόν, τα θαύματα έχουν και το στοιχείο, εκτός του γεγονότος, του ιδίου, του προσωπικού, όπως το ζήσατε εσείς, έχει και το στοιχείο του σημείου. Είναι ένα σημείο για όλους τους άλλους που βλέπουν το θαύμα και το μαθαίνουν και το πληροφορούνται. Βγαίνει κάτι μια εξαιρετική, μια θαυμάσια διδασκαλία. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου στον κύριο Χαρδαβέλα, ο οποίος είναι ένας καταξιωμένος δημοσιογράφος, μια εμπειρία εκπληκτική και ένα φάσμα δραστηριοτήτων στον χώρο πολύ ευρύ, δεν έχει ασχοληθεί μονομερός με κάτι. Ο Θεός με τις πρεσβείες της Παναγίας μας Εγκαταπηλιανής να του χαρίζει υγεία αδιάπτωτη, σταθερή, ακλόνητη, να συνεχίζει επί πολλά έτη την προσφορά του, να διακηρύσει την ευεργεσία προς δόξαν Θεού, και να αποτελεί για όλους όσοι από εκείνο με αυτόν τον ωραίο τρόπο που του μεταφέρει, τον βιωματικό, το προσωπικό, να αποτελεί ο ίδιος ένα πρότυπο ζωής, γιατί, αγαπητοί μου αδελφοί, ο άνθρωπος αναδεικνύεται στις δύσκολες στιγμές της ζωής του. Εκεί αναδεικνύονται προσωπικότητες και εκεί αναδεικνύεται και η πίστη του ανθρώπου που δοκιμάζεται ως ο χρυσός εν το χωνευτηρίο. Να έχετε κάθε ευλογία από τον Θεό και να μου επιτρέψετε εις ανάμνηση της απόψινής βραδιάς και σε διηνεκή ανάμνηση αγαθή του μεγάλου θαύματος που σας πραγματοποίησε η Μεσιτεία της Παναγίας μας Εγκαταπηλιανής, σας προσφέρουμε αυτό το πιστό αντίγραφο της εικόνας της Παναγίας μας, και να το έχετε στο σπίτι σας και να έχει την Παναγία μας πάντοτε μέσα στην καρδιά. Πριν κλείσει αυτή η υπέροχη βραδιά, ο κύριος Χαρδαβέλας έχει την καλοσύνη, όποιος κύριος ή κυρία θέλει να κάνει κάποια ερώτηση, είναι στη διάθεσή σας να απαντήσει. Και με το κλείσιμο της βραδιάς θα είναι στην έξοδο να σας υπογράψει, αν κάποιος θέλει, το βιβλίο του. Θέλει κάποιος κύριος ή κυρία να υποβάλει κάποια ερώτηση? Ωραία. Πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Χαρδαβέλα. Εδώ της κυρίας. Κι εγώ. Βυσούλα. 15.
Δώσε μου εδώ. Εδώ της κυρίας.